Καλησπέρα από την κουζίνα του Grand Massotti στην Καλαμαριά. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα αγαπημένο φαγητό που νομίζω ότι σε κάθε ελληνικό σπίτι δεν υπάρχει περίπτωση έστω μία φορά να μην έχουμε δοκιμάσει να το φτιάξουμε. Μιλάμε ξεκάθαρα για το παστίτσιο. Και πάμε να δούμε τι θα χρειαστούμε για αυτή τη συνταγή. Θα χρειαστούμε μοσχαρίσιο κιμά, ελαιόλαδο, ένα ξερό κρεμμύδι, πελτέ ντομάτας, τα καρότα και τα πράσα τα ξεχάσαμε. Πάμε να τα πάρουμε. Ποιος δεν θα ήθελε να έχει ένα σούπερ μάρκετ μέσα στο σπίτι του, πάντα κάτι ξεχνάμε. Πάμε και το παίρνουμε επί τόπου. Αποφλοιώνουμε το καρότο, το οποίο θα το χρησιμοποιήσουμε για τον κιμά, θα το τρίψουμε στο drift. Όσο κόβουμε τα λαχανικά, θα ρίξουμε λίγο ελαιόλαδο στο σκεύος, θα το βάλουμε σε δυνατή φωτιά, θέλουμε να έχουμε αρκετή ένταση για να καμπουρδίσουμε τον κιμά. Πάμε να κόψουμε λοιπόν, να πλύνουμε και να κόψουμε και το μπράσο μας. Το λάδι μας λοιπόν έχει κάψει αρκετά και πάμε να ξεκινήσουμε να καμπουρδίσουμε τον κιμά μας. Πάμε λίγο με τη σπάτουλα, τώρα μπορούμε να προσθέσουμε. Τι έχουμε βάλει, ποιος παρακολουθεί, πράσο κρεμμύδι και καρότο, θα σε ρωτήσω την επόμενη φορά. Πάμε λοιπόν τώρα να βάλουμε και το πελτέ ντομάτας. Θα κάψουμε λίγο και το πελτέ στο πάτο από το σκεύος και τώρα προσθέτουμε λίγο μοσχοκάριδο, λίγο κανέλα, πιπέρι, λίγο αλάτι, ένα ξύλο κανέλας και ένα φύλλο δάφνης. Ανακατεύουμε και τα μπαχαρικά. Ήδη μυρίζει πάρα πολύ ωραία ο κιμάς. Τα μπαχαρικά σε συνδυασμό με τα λαχανικά και το καβούρδισμα του κιμά ήδη μας έχουν δώσει ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα. Ντομάτες από πού είναι? Λοιπόν, κεντρική Ελλάδα. Χωρίς συντηρητικά. Πολύ σημαντικό. Χαμηλώνουμε τη φωτιά. Αφού προσθέσουμε και την ντομάτα, θα προσθέσουμε λίγο ζωμό. Αφήνουμε τον κιμά να σιγομαγειρευτεί για 35 περίπου λεπτά και για να προχωρήσουμε τη συνταγή μας έχουμε ένα κιμά τον οποίο έχω προχωρήσει, είναι έτοιμος και θα ξεκινήσουμε να φτιάξουμε την μπεσαμέλ και παράλληλα θα βράσουμε και τα μακαρόνια. Έχω βάλει πάνω στη φωτιά μια κατσαρόλα με άφθονο νερό, θα ρίξουμε και αλάτι και τώρα θα βάλουμε στην κατσαρόλα να βράσουν ένα πακέτο νούμερο 2 ζυμαρικά από ελληνικά σκληρά σιτάρια. Θα βράσουμε τα μακαρόνια για 2 με 3 λεπτά. Και όσο βράζουν τα μακαρόνια, θα ξεκινήσουμε σε μια άλλη κατσαρόλα την μπεσαμέλ. Θα βάλουμε το βούτυρο. Με αυτόν τον τρόπο δεν θα σβολιάσει κιόλας στην μπεσαμέλ. Δεν γίνεται να σβολιάσει με αυτόν τον τρόπο. Βάζουμε και το αλεύρι μέσα στο βούτυρο. Ανακατεύω να πάει παντού, να ενωθεί το βούτυρο με το αλεύρι και τότε θα του δώσουμε χρόνο αυτό που είπαμε πριν να ψηθεί. Πάμε να σουρώσουμε και τα μακαρόνια. Δεν ξέρω, σήμερα η κουζίνα έχει προσωπικότητα, μου αντιστέχεται. Αμέ, καλό μου. Μπορώ να σβήσω το μάτι. Ναι. Ξέρω εγώ. Πάμε ρε Μερυβό, κάνε λίγο κάτι. Την κλείσαμε. Θέλει το δαχτυλικό αποτύπωμα της μέρης, δεν λειτουργεί η κουζίνα αλλιώς. Εδώ το μείγμα που έχουμε φτιάξει, αλεύρι βούτυρο, έχει ξεκινήσει και ψήνεται σιγά σιγά. Πάμε στο δίπλα μάτι που είναι πιο δυνατό. Αυτό που δεν είναι... Μέρι! Όχι, θα το ανάψω εγώ για να δούμε τώρα. Μέρι, έλα, δεν δουλεύει. Κάτι έχω κάνει. Περίμενε, κάτσε. Τέρμα, δώσω εκεί 7, ξέρω εγώ, 8, να καούμε. Λοιπόν, εδώ τώρα για να μην μας κολλήσουν τα μακαρόνια, θα προσθέσουμε και λίγο γάλα και λίγο τυρί τριμμένο και ανακατεύουμε. Τώρα μπορούμε σιγά σιγά να ξεκινήσουμε να προσθέτουμε γάλα. Θα χρειαστούμε για αυτή την ποσότητα αλευριού και βούτυρου, θα χρειαστούμε 1 λίτρο γάλα. Προσθέτουμε σιγά σιγά και ανακατεύουμε. Έχω προσθέσει 1 λίτρο γάλα
και τώρα θέλει χρόνο για να βράσει και να αρχίσει να δένει. Με λίγο υπομονή θα κάνουμε και χέρια σήμερα. Έχουμε πρόγραμμα δικέφαλα. Πολύ ωραία. Τώρα πάμε να προσθέσουμε τυρί τριμμένο, λίγο κεφαλοτύρι. Πιπέρι, τώρα μαύρο-λευκό δεν έχει ιδιαίτερη σημασία και εφόσον έχουμε τραβήξει από τη φωτιά θα προσθέσουμε και τους κρόκους. Γιατί αν το αφήσουμε πάνω στη φωτιά, αντί για μπεσαμέλ θα κάνουμε ομελέτα. Και το μοσχοκάριδο. Η μπεσαμέλ είναι έτοιμη, πάμε να τη βάλουμε τώρα πάνω στο φαγητό. Κάτσε να βοηθήσουμε και το φίλο μας από εδώ. Φαίνομαι καλά. Ρίχνω. Ούτε καν σπάτουλα δεν χρειάζεται. Λοιπόν, θα βάλουμε λίγο ακόμα τυρί τριμμένο από πάνω. Τριμμένη φρυγανιά. Πάμε λοιπόν τώρα να το βάλουμε στο φούρνο. Θα ψήσουμε για 40-45 λεπτά να ροδίσει, να πάρει ένα ωραίο σκούρο χρώμα. Εγώ ήδη έχω ετοιμάσει ένα και πάμε τώρα να το φέρουμε, να κόψουμε και να δοκιμάσουμε. Έλα καλό μου. Εντάξει, έχει γίνει τέλειο. Για είναι απίστευτο.